Everything is invented by Greeks. The West is inspired by Greece. Let's call them the first generation's influencers. Yes, people, get it right. Που λες, σήμερα γυρνώντας στη δουλειά νιώσα πάρα πολύ χαρούμενος, έως και ευτυχισμένος, δεν ξέρω, συγκινήθηκα σήμερα. Καλό αυτό, γιατί? Ένας συνάδελφος μου θύμισε κάτι που πραγματικά το είχα ξεχάσει μόνο αυτό που ακούμε τώρα τελευταία. Θυμάσαι, τα ελληνικά για μία μόνο ψήφο δεν είναι παγκόσμια γλώσσα. Το είχα ξεχάσει είναι αυτό που λες. Το ήξερες δηλαδή και το ξέχασες? Το είχα ξεχάσει τελείως. Δεν το ξέρεις και εσύ στο σχολείο, δεν το είχαμε πει. Τα ελληνικά για μία ψήφο, ρε φίλε, δεν είναι παγκόσμια γλώσσα σήμερα. Δεν το ξέρεις και αυτό? Ναι, μάλιστα. Οκ, για συνέχισε. Δεν σε ακούω σίγουρο. Γιατί? Γιατί είμαι σίγουρος ότι δεν ισχύει αυτό που λες. Ρε φίλε, δεν μπορεί να το λες αυτό. Όλες οι λέξεις του κόσμου, εντάξει, σχεδόν όλες, προέρχονται από τα ελληνικά. Και για μία ψήφο το διανοείσαι, δεν έχουμε εμείς την παγκόσμια γλώσσα σήμερα. Είναι δυνατόν? Σκέψου το εξής. Τι θα μου πεις όταν κλείσουμε τη συνομιλία? Οκ, δεν θα μου πεις? Ενδεχομένως, ναι. Από πού βγαίνει το οκ? Είναι από το όλα καλά. Όλα καλά. Did you know the English word okay is actually Greek? It was used by Greek immigrant workers at the docks of New York. They were using the word όλα καλά between them. Όλα παίρνουν καλώς. Είδες που δεν ξέρεις. Όλα καλά, το όλα βαίνουν καλώς για τους Αμερικανούς ήταν δύσκολο. Όλα καλά, απλά και κατανοητά. Τόσα χρόνια δεν θέλουν αυτά να τα πιστέψεις. Ευτυχώς ένας συνάδελφος μου το θύμισε σήμερα στο σχολείο και πραγματικά συγκινήθηκα, στο λέω. Ωραίους συναδέλφους έχεις. Μπράβο. Τέλος πάντων, δεν φαίνεται να σε πείθω. Είμαστε όλοι λίγο πιο χαζοί που κάναμε αυτή τη συνομιλία. Θέλετε τίποτα? Έχετε από πορτοκαλάδα, ρε? Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι. Από πορτοκάλια? Όχι, από μουσμούλα. Καλό. Καλησπέρα από εμάς. Χαίρετε, χαίρετε. Είμαι ο Βασίλης. Είμαι ο Τιμός. Και μαζί θα ασχοληθούμε με πράγματα, ζητήματα και θέματα τα οποία θεωρούμε ότι είναι ενδιαφέροντα. Είναι πράγματα τα οποία απασχολούν ενδεχομένως, αλλά κατά κύριο λόγο το πρόβλημα είναι ότι είναι μία αληθή. Είναι κάτι το οποίο θέλουμε να το πιστέψουμε. Είναι μύθοι οι οποίοι δομούν την ταυτότητά μας από μια ανάγκη να αυτοεπιβεβαιωθούμε. Αλλά είναι τόσο απλή έως απλοϊκή που γίνονται και πολύ εύκολα πιστευτοί. Δώσαμε ένα απλό παράδειγμα προλίγου και θα σου πω γιατί σκέφτηκα, γιατί ήταν να ξεκινήσουμε με αυτό. Υπάρχουν συνάδελφοι που ακόμα και σήμερα αναπαράγουν στις σχολικές αίθουσες αυτό το μύθο. Της πορτοκαλάδας. Το έχει πάρει ακόμα και, ξέρεις, και πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δηλαδή ήταν μια πορτοκαλάδα και αυτός ο δαιμόνιος τύπος, ο οποίος επιβουλεύεται τη χώρα μας, ας πούμε, κάπου στο εξωτερικό, πούλησε την ψυχή του στο διάολο για μια πορτοκαλάδα όλη και όλη. Και μέσα σε αυτό το μύθευμα, φυσικά θα δούμε πάρα πολλές περικοκλάδες. Φυσικά πίσω απ' όλα θα υπάρχει πάντα ένας Εβραίος. Ασφαλώς. Πάντα υπάρχει μια εθνική προδοσία, μια εθνική μειοδοσία. Και ακόμα περισσότερο είναι κάτι το οποίο ακούγεται σε νεανικά αυτιά και σε προσωπικότητες που τώρα διαμορφώνονται και τους δημιουργεί ένα υπόβαθρο. Ακόμα και αν δεν πιστέψουν αυτόν τον μύθο, πιστεύουν ότι πάντα κάποιος υπάρχει πίσω από όλα αυτά και επιβουλεύεται τη χώρα μας. Ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ήταν κάποτε ένας κύριος που λεγόταν Χένρι Τάσκα. Ήταν πεζευτής των ΗΠΑ στην Ελλάδα το καλοκαίρι του 1974, όταν γινόταν η τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Ξεκινάω με αυτόν γιατί πίσω από κάθε μύθευμα υπάρχει ένας σπόρος αλήθειας. Μισή αλήθεια είναι το χειρότερο ψέμα. Μπράβο. Αλλά από το πολύ πότισμα κακοφορμίζει τόσο πολύ που εν τέλει γίνεται ένας απρόφητο. Για να το δούμε λίγο, τύπο Τάσκα. Διαβάζω από την εφημερίδα Εστία τι δήλωσε στις 17 Αυγούστου του 1970. Αναλογιζόμενος τη σημασία της συναντήσεώς σας, θυμήθηκα κάποιον, λέει, ο οποίος μου είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες τις πρώτες τους μέρες θαύμαζαν τόσο πολύ τη σοφία και τις γνώσεις της αρχαίας Ελλάδας, ώστε όταν οι ιδρυτές της χώρας μας συνήλθαν για να αποφασίσουν ποια θα ήταν η εθνική γλώσσα των Ηνωμένων Πολιτειών, η υπόθεση τέθηκε ως κορώνα γράμματα μεταξύ της ελληνικής και της αγγλικής. Και η ελληνική γλώσσα έχασε με διαφορά μίας ψήφου. Αν δεν ήταν η ψήφος, λέει, εκείνη του Ντάνιελ Webster, είναι γεγονός ότι δεν θα βρισκόμουν τώρα εδώ μπροστά σας ομιλών την αγγλική, αλλά την ελληνική. Βέβαια παρατηρούμε και εδώ, στα λόγια του Τάσκα κάτι.
ότι δεν μιλάει για παγκόσμια γλώσσα, μιλάει για αμερικανική. Ναι, αλλά επειδή είναι υπερδύναμη, θα ήμασταν παντού, τέλος. Βέβαια, με καθησυχάζει το γεγονός ότι δεν ακούω τον Τραμπ να μιλάει ελληνικά. Πάλι καλά. Δεν μιλάει καμία γλώσσα, νομίζω. Απλά βγάζει ήχους ο Τραμπ, οπότε δεν υπάρχει Αλήθεια είναι αυτό. πρόβλημα εδώ πέρα. Αλήθεια, αυτό το γρίλισμα δεν είναι κάποια γλώσσα. Συμφωνούμε. Πάμε στα δικά θυμάς. Θυμάσαι τύπο Ζολότας. Ο Ζολότας είχε βγάλει εκείνο το περίφημο λόγο που απαρτιζόταν αποκλειστικά και μόνο από ελληνικές λέξεις, που συνδέονταν με αγγλικές προθέσεις σε άρθρα και σημεία στίξης, που έγινε απόλυτα κατανοητός σε ένα διεθνές κοινό. Αυτό είναι αλήθεια. Και αυτό δείχνει μια συνέχεια της γλωσσολογικής μετεξέλιξης των, να το πούμε, ενδοευρωπαϊκών γλώσσων. Δεν ξέρω αν είναι το σωστό, εσύ είσαι ο φιλόλογος. Ποιες είναι οι καταβολές του λεξιλογίου, ποιες είναι οι καταβολές της γραμματικής σύστασης της κάθε γλώσσας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τα ελληνικά ήταν μια παγκόσμια κατανοητή και αποδεκτή από όλους γλώσσα, η οποία θα γινόταν με κάποιο τρόπο παγκόσμια. Θα μιλιόταν δηλαδή από κάθε άνθρωπο στον πλανήτη. Αλήθεια είναι αυτό που λες. Και αυτός ο λόγος είναι εύκολο να το βρεις στο Google σήμερα. Και ήταν εντυπωσιακός, όντως. Τον έχω διδάξει στην τάξη. Είναι αλήθεια, ασφαλώς. Πολύ μεγάλο, δεν ξέρω αν είναι. Σεβαστό κομμάτι όμως. Του αγγλικού λεξιλογίου είναι ελληνικό. Και το άλλο θα σου θυμίσω για τον Ζολότα. Στη Βουλή, σε ένα λόγο του, ήταν δεινός ρήτορας ο Ζολότας. Είχε πει ότι ο Ουάσιγκτον, ο Τζέφερσον και ο Άνταμς και άλλοι, όταν συνέτασαν το Σύνταγμα των ΗΠΑ το 1787, είχαν προτείνει η γλώσσα του νέου κράτους να είναι η ελληνική, προς τιμή της γλώσσας του έθνους εκείνου που πρώτο γέννησε και ελίκνησε τη δημοκρατία και τη διέδωσε στον κόσμο. Για μία ψήφο μόνο προκρίθηκε και υιοθετήθηκε τελικά η αγγλική. Βλέπουμε ότι ακόμα και σπουδαίοι πολιτικοί του παρελθόντος, με γνώσεις και μόρφωση, πέσανε σε αυτή την παγίδα. Ακόμα και πρόσφατα ακούστηκαν τα αντίστοιχα από πολιτικούς και πολιτικάντιδες. Νομίζω ήταν μια υποψήφια των ανεξάρτητων Ελλήνων, η οποία έχει δηλώσει, αν δεν απατώμε, ότι η Άννα Διαμαντοπούλου ευθύνεται που αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει την ελληνική σαν παγκόσμια γλώσσα και ότι δεν αφήσανε να διαδοθεί με κάποιο τρόπο η γλώσσα παγκοσμίως. Δεν ξέρω ακριβώς τι ακριβώς ήθελε να πει εκείνη η κυρία. Έλεγε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τα ελληνικά ως γλώσσα της, αλλά η Διαμαντοπούλου φταίει που δεν τα έχουμε. Να και η εθνική μειοδοσία, λοιπόν. Ναι, όλα η Διαμαντοπούλου βέβαια, η οποία ήταν πολιτικός πριν από 20 χρόνια, 15 χρόνια το πολύ. Δεν έχει καμία σημασία. Και υπάρχουν ερίσματα για να υποψιαστεί κάποιο ότι υπήρξε μια διεργασία για την εκλογή της γλώσσας της νεοσύστατης χώρας των Ηνωμένων Πολιτειών από 3 αιώνες, αλλά όχι σε αυτό το βαθμό της συζήτησης, ας πούμε, να γίνεται. Έπιασες τώρα την ρίζα του προβλήματος, λοιπόν. Υπάρχει ένας μύθος, μια μυθολογική βάση, η οποία φέρνει την ελληνική γλώσσα στη βάση του ζητήματος το ποια θα είναι η επίσημη γλώσσα της Αμερικής. Σημειωτέων δεν υπάρχει καμία επίσημη γλώσσα της Αμερικής ούτε και σήμερα, έτσι. Έχει κάνει ένα προεδρικό διάταγμα ο Τραμπ, το οποίο είναι ξεκάθαρα αντισυνταγματικό, αλλά ναι, δεν υπάρχει επίσημη γλώσσα στην Αμερική ακόμα και σήμερα, επίσημα. Λοιπόν, τι λέει ο μύθος? Ότι όταν κέρδισαν την εξαρτησία της ΗΠΑ το 1776, οι νομοθέτες θέλησαν να αποφασίσουν ποια γλώσσα θα είναι η επίσημη. Και καθώς τα αγγλικά θύμιζαν την αποικιοκρατία, κάποιοι πρότειναν σαν επίσημη γλώσσα τα ελληνικά, τη γλώσσα που γέννησε τη δημοκρατία. Για μία ψήφο όμως τα ελληνικά ιτήθηκαν. Και ξέρεις που την πατήσαμε, ότι τώρα εμείς οι κακομοίρες μαθαίνουμε αγγλικά, ενώ δεν θα χρειαζόντουσαν καν αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως, γιατί πίσω από αυτό το μύθο υπάρχει και μια ιστορική βάση. Υπάρχει. Η διεργασία υπήρξε. Με τα ελληνικά είχε μικρή έως καμία σχέση, αλλά Καμία σχέση. η διαδικασία υπήρξε. Και είχε να κάνει όντως με το γεγονός ότι οι νεοσύστατες ΗΠΑ θέλανε να διαλέξουν, να επιλέξουν μια γλώσσα η οποία θα εξυπηρετούσε και την εθνοτική, είναι ο σωστός όρος, σύσταση της νέας χώρας. Μην ξεχνάμε ότι ήταν μια χώρα απίκων, από απικίες ενός μεγάλου αριθμού χωρών, δηλαδή υπήρχαν Ολλανδοί, στο Νέο Άμστερνταμ, a.k.a. Νέα Υόρκη, υπήρχαν Γερμανοί, υπήρχαν Άγγλοι, όλες οι απικιοκρατικές δυνάμεις της μεσαιωνικής Ευρώπης ήταν παρούσες. Ένα μεγάλο κομμάτι των εκλεγμένων αντιπροσώπων του Κογκρέσου ήταν γερμανόφωνοι. Εδώ είναι ο μύθος του Μούλεμπεργκ. Ακριβώς. Κάπου εδώ μπαίνει ο κύριος Μούλεμπεργκ στη συζήτηση, ο οποίος ήταν ο speaker του House of Representatives. Δεν ξέρω πώς είναι η ελληνική μετάφραση, να σου πω. Η Βουλή των Αντιπροσώπων, δεν είναι? Ο speaker πώς μεταφράζεται άραγε? Ο εισηγητής, υποθέτω. Ο πρόεδρος της Βουλής, ξέρω εγώ. Ναι, μπορεί.
Δεν θα κολλήσουμε σε αυτό. Ήτανε Μούλεμπεργκ ούτως ή άλλως, δηλαδή θα μπορούσε κάλλιστα να είναι λίγο ωραίο όνομα μπύρας. Αλλά σε κάθε περίπτωση ήταν γερμανόφωνος. Υπήρξε υποπορία όντως για το ποια θα ήταν η γλώσσα της νεοσύστατης χώρας, σε ό,τι έχει να κάνει όμως με τις επίσημες διεργασίες και τις νομοθετικές διεργασίες στο Κογκρέσο και το κατά πόσο τα κείμενα των αποφάσεων θα γράφονταν όχι μόνο στα αγγλικά, απλά θα μεταφράζονταν και σε άλλες γλώσσες, όπως τα γερμανικά. Ποια ήταν η γλώσσα του Μούλεμπεργκ. Αυτός ήταν η μία ψήφος εν τέλει. Ο ίδιος ο Μούλεμπεργκ, ο γερμανόφωνος πρόεδρος της Βουλής, το αποφάσισε εναντίον της μετάφρασης. Αρνήθηκε να ψηφίσει ο Μούλεμπεργκ, όπως ήταν συνηθισμένο να μην ψηφίζει ο πρόεδρος του σώματος τότε. Και ο ίδιος είχε την άποψη ότι θα έπρεπε για χάρη της εν τέλει ομοιογένειας και στη γλώσσα, αλλά και σε οποιαδήποτε άλλη διαδικασία στο Κογκρέσο. Οπότε, να η μία ψήφος της Πορτοκαλάδας σε ένα από τα σενάρια που έχουμε βρει για το όλο αυτό το φιάσκο. Πάνω σε αυτό το μύθο του Μούλεμπεργκ, λοιπόν, υπήρχε μια στήλη στην εφημερίδα του Σικάγο. Συγκεκριμένα η στήλη ήταν στη Chicago Sun-Times, ήταν το Ask Ann Landers. Η Ann Landers δεν ήταν υπαρκτό πρόσωπο, κατά καιρούς κάποιες αρθρογράφοι, κυρίως γυναίκες, παίρνουν αυτό το ρόλο. Το 1987 λοιπόν, σε αυτή τη στήλη προσπαθούσε να εξηγηθεί η σημασία που έχει η μία ψήφος. Και τότε αναφέρθηκε ότι το 1776 μία ψήφος έδωσε την Αμερική την αγγλική και όχι τη γερμανική γλώσσα. Η Ann Landers, όποια και αν ήταν η Ann Landers τότε, επανέκδωσε το συγκεκριμένο άρθρο, γνώμης, ας το πούμε έτσι, το 1996. Και τότε ένα κύμα από αντιδράσεις την κατέκλυσε και επιτέθηκαν στη στήλη αυτή. Ένας συγγραφέας τότε οικέτευσε τη Landers να σβήσει αυτό το αποκύμα της φαντασίας ότι για μία ψήφο τα γερμανικά δεν υπήρξαν η επίσημη γλώσσα της Βιρτζίνιας συγκεκριμένα, γιατί αυτός ο μύθος κέρδισε έδαφος λέει την περίοδο των Ναζί, ήταν έργο ναζιστών προπαγανδιστών. Και υπάρχει κι άλλος ένας Μούλεμπεργκ. Υπάρχει και ο Μελιόρ Μούλεμπεργκ. Νάτος άλλος ένας Εβραίος να υποθέσω. Γερμανός. Για την ακρίβεια, γερμανικής καταγωγής, πατριάρχης της Λουθυρανικής Εκκλησίας της Αμερικής. Σύμφωνα με αυτόν λοιπόν, σύμφωνα με τον δεύτερο Μούλεμπεργκ, βασικά σύμφωνα με αυτή την εκδοχή που αφορά τον Μούλεμπεργκ αυτόν, αυτός ευθύνεται που πάλι το 1774, τώρα πάμε 2 χρόνια πίσω, τα γερμανικά δεν έγιναν η επίσημη γλώσσα της Αμερικής. Και εν τέλει περισσότερες πηγές φτάνουν στην πηγή του μύθου, που είναι ο Franz von Loher, αν το προφέρω σωστά, δεν ξέρω γερμανικά, ο οποίος ήταν Γερμανός επισκέπτης στην Αμερική και εξέδωσε ένα βιβλίο «Ιστορία και επιτεύγματα των Γερμανών» το 1847. Αυτός λοιπόν είναι ο πρώτος, ο οποίος δημιουργεί το έδαφος για αυτό το μύθο και σύμφωνα με αυτόν, ο δικός σου Μούλεμπεργκ, όχι ο Μελιόρ Μούλεμπεργκ, Κογκρέσου, ναι. μπράβο, έδωσε την καθοριστική ψήφο υπέρ της Αγγλικής ή καλύτερα κατά της Γερμανικής. Ταυτόχρονα υπήρξαν και από άλλες εθνοτικές ομάδες των Ηνωμένων Πολιτειών τότε, όπως για παράδειγμα, όπως είπα και πριν, το ανέφερα για την Ολλανδία. Η οποία είχε τεράστια παρουσία, ειδικά στην περιοχή της Νέας Αγγλίας. Αυτό που εννοούμε σήμερα πολιτεία της Νέας Υόρκης πάνω κάτω, ήταν όλα μια Ολλανδική κτήση. Πάρα πολλοί Ολλανδοί εκεί πέρα αξίωσαν κι αυτοί σε έναν βαθμό να έχουν δικιά τους γλωσσική εκπροσώπηση, κάτι το οποίο ούτε για αυτούς προέκυψε. Στην Ελλάδα ο μύθος έγινε γνωστός ότι τελικά η ελληνική ήταν αυτή που μειοψήφισε για μία ψήφο. Και όλο αυτό σχετίζεται με την συνεδρίαση του 1776. Σύμφωνα με αυτόν λοιπόν το μύθο, η Ελλάδα έχασε την ευκαιρία να δωρήσει τη γλώσσα της στους Αμερικάνους. Και κάπου εδώ να σημειώσουμε κάτι σχετικό και άσχετο μαζί. Ότι οι πρωτοπόροι της ανεξαρτησίας της Αμερικής ήταν θαυμαστές αρχές Ελλάδας. Ο Τόμας Τζέφερσον είχε μάθει ελληνικά. Αλήθεια είναι αυτό. Ήταν θαυμαστές γενικά της αρχαιότητας και της Ελλάδας, αλλά βέβαια το πολιτιακό σύστημα το χτίσανε πάνω στο ρωμαϊκό. Ναι, για να λέμε περισσότερα δυτικά, όπως όλα τα δυτικά. Ναι, ακριβώς, ναι. Και τώρα πάμε σε μια παραλλαγή του μύθου, την οποία την έφερε στο προσκήνιο ο πολύ γνωστός νομικός, ιστορικός, διανοούμενος Κωνσταντίνος Πλεύρη. Μπράβο. Και φυσικά ποιος φταίει κατά τον Πλεύρη? Ένας προδότης και ένας Εβραίος. Εδώ ένας Εβραίος φταίει. Όχι ο Ντάνιελ Βέμπστερ, ο Δανιήλ Βέμπστερ. Ασφαλώς. Και ο Παραδείσης φταίει. Δεν έμεινε όσο θα έπρεπε, φαντάζομαι. Μάλλον κάπου θα φταίει αυτός. Αλλά εδώ μας ενδιαφέρει πιο πολύ ο Εβραίος. 100% ναι. Αφού ο Πλεύρης έβγαλε απίστευτη οργή εναντίον αυτού του Εβραίου, ο οποίος ευθύνεται που οι Αμερικανοί δεν μιλάνε ελληνικά σήμερα, έψαξα και εγώ να δω ποιος ήταν ο Ντάνιελ Βέμπστερ και
Να σου πω την αλήθεια μου, όταν έγινε αυτή η περίφημη ψηφοφορία, ο Webster θα ήταν τότε 8 χρονών. Και ας βάλουμε και το Εβραίος σε εισαγωγικά, γιατί κατά τα φαινόμενα δεν υπήρξε Εβραίος ο Ντάνιελ Webster. Υπάρχουν μη Εβραίοι με εβραϊκά ονόματα, όσο περίεργο και να φαίνεται, ας πούμε. Και στην Ελλάδα πιστεύω έχουμε έναν Ντάνιελ. Ναι, δηλαδή, ο Σόκρατες, ας πούμε, ο Βραζιλιάνος, ο ποδοσφαιριστής, δεν ήταν Έλληνας, δεν ξέρω αν σοκάρικα. Αλλά ναι, επειδή ήταν Δανίλ, ήταν βολικός, ήταν και αυτός που έφταιγε, παρότι δεν έζησε την περίοδο εκείνη και δεν ήταν και Εβραίος, αλλά παρόλα αυτά. Πολύ Αυτός σωστά. μας την έσκασε τελικά. Ο Webster ήταν μάλλον από πουριτανική οικογένεια σκοτσέζικη. Μία εκδοχή είναι αυτή. Μία άλλη εκδοχή τον καθιστά Αμερικανό πολίτη από τα γενοφάσκια του. Πάντως όχι Εβραίο. Και κάπου εδώ φτάσαμε στα σύγχρονα. Και είναι ένας μύθος, ο οποίος έχει βαθιές ρίζες, που δεν ξεκινάει με ελληνικό υπόβαθρο, αλλά φυσικά εδώ μετασχηματίζεται. Ναι, Αποκτώντας έφτιαξε ελληνικό και εδώ υπόβαθρο. πέρα πήρε την ελληνική του μορφή, όπως σε όλους τους άμεσα ενδιαφερόμενους αρχικά. Ξεκινήσαμε από Γερμανούς, Ολλανδούς, Άγγλους, Γάλλους, Πορτογάλους και φτάσαμε και σε εμάς. Οπότε αποφασίσαμε ότι και εμείς είμαστε θύμα εκείνης της ψηφοφορίας που για μία ψήφο χάθηκε. Όπως και όλοι οι υπόλοιποι εκτός των Άγγλων, από ό,τι αποδεικνύεται. Παρεπτόντως εδώ να πούμε ότι και οι Αλβανοί έχουν ένα αντίστοιχο μύθευμα, κατά το οποίο τα αρβανίτικα δεν είναι η επίσημη γλώσσα της Ελλάδας για μία ψήφο. Και μάλιστα στήριξε αυτή την υποψηφιότητα ο Κολοκοτρώνης, αν θυμάμαι καλά. Ο Κολοκοτρώνης. Έτσι φτιάχνονται πολλές εθνικές συνειδήσεις, όπως θα ξέρεις. Δηλαδή, είναι γνωστό. Όλοι έχουν κάποιον να φταίει για κάτι. Αλήθεια. Ακόμα και αν αυτό το κάτι δεν υπάρχει. Και είναι πολύ λυπηρό ότι όλο αυτό το κάτι ξεκινάει μέσα από τις σχολικές αίθουσες. Ξεκινούσε κάποτε και ακόμα και σήμερα που έχουμε στη διάθεσή μας όλα αυτά τα εργαλεία για να διαψεύσουμε, να επιβεβαιώσουμε κάτι, αυτό παρότι έχει αποδομηθεί επαρκώς, εν τούτη συνεχίζει να διακινείται. Ίσως γιατί εν τέλει ποτέ τίποτα δεν αποδομείται επαρκώς για κάποιον που δεν έχει την πρόθεση να ακούσει και να σκεφτεί πέρα από τη μικροθεώρηση του κόσμου που τον εξυπηρετεί. Εδώ πέρα στην Ελλάδα έχουμε μάθει να είμαστε, όπως το είπες και εσύ, οι αιώνιοι ρηγμένοι, οι αδικημένοι και οι προδομένοι. Και αυτός ο μύθος εξυπηρετεί πάρα πολύ. Δεν θα στο χαλάσει ποτέ κανένας. Αυτό που θες να πιστεύεις ότι είναι αλήθεια. Το πιο λυπηρό με όλους αυτούς τους μύθους είναι ότι εν τέλει επιτυγχάνουν το ακριβώς αντίθετο από αυτό το οποίο θεωρητικά επιδιώκουν. Τι επιδιώκει θεωρητικά αυτός ο μύθος? Να δείξει το μεγαλείο μιας γλώσσας η οποία για μία μόνο ψήφο ιτήθηκε και δεν είναι παγκόσμια. Δεν χρειάζεται να δείξει κάποιος την αναγνώριση που έχει η ελληνική γλώσσα στην πορεία των πραγμάτων ανά τους αιώνες. Αυτό ακριβώς. Το κάνουν ήδη οι μελετητές της στο εξωτερικό, τα πανεπιστήμια παγκοσμίως. Δεν χρειάζεται να μιλάνε στην Αμερική ελληνικά για να ξέρουν οι Αμερικάνοι ότι τα ελληνικά είναι η γλώσσα πάνω στην οποία λίγο πολύ βασίζονται όλες οι σύγχρονες γλώσσες της Δύσης, αν μη τι άλλο. Και πέρα από τις γλώσσες, είναι ότι οι έννοιες του δημόσιου χώρου, της συμπεριφοράς, της πρόθεσης του λόγου, της λογικής, η ρητορία, ο νόμος, οι έννοιες που συνδιαμορφώνουν τη δημοκρατία, η επιστήμη, σε αυτόν εδώ το γεωγραφικό χώρο άνθησαν. Με ελληνικές λέξεις πρώτη φορά επικοινωνήθηκαν. Δεν χρειάζεται κανένας μύθος για να αναδείξει τη σημασία της γλώσσας αυτής. Ναι, κάποιος πρέπει να χτυπάει το τύμπανο, ξέρεις, της αποθέωσης, το τελετουργικά, ότι εδώ είμαστε εμείς αυτοί που τα κάναμε όλα και μας χρωστάτε τα πάντα και γιατί δεν μιλάτε τη γλώσσα μας. Για να επιτύχει εν τέλει το ακριβώς αντίθετο, τον γκροτέσκο. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Και αυτό είναι το μεγάλο κρίμα. Γιατί εν τέλει ένας μύθος, ακόμα και δεν το καταλαβαίνει ο πομπός του, αποδομεί την όποια πραγματικότητα ο ίδιος ήθελε, όπως είπες και εσύ, να αποθεώσει, να εξειδανικεύσει. Όλο αυτό είναι περιττό. Όλο αυτό είναι περιττό. Το περιττό ίσως είναι το κομμάτι αυτό το οποίο θα θελήσουμε να αναδείξουμε και στα επόμενα μας επεισόδια. Λοιπόν, νομίζω ότι για σήμερα ήταν αρκετά. Και σαφή, φαντάζομαι. Δεν μας κλέψανε μια παγκόσμια γλώσσα για μια πορτοκαλάδα. Αλήθεια, γιατί πορτοκαλάδα πρέπει να κάνουμε ένα sequel κάποτε και να πούμε γιατί ήταν μια πορτοκαλάδα. Γιατί δεν θα μπορούσε να είναι λεμονάδα. Δεν βρίσκω πιστική αυτή την απάντηση. Δεν με πείθεις. Δεν αποσκοπούσα σε αυτό άλλωστε. Με αγνοείς επιδεικτικά, το καταλαβαίνω. Νομίζω ότι κάπου εδώ μπορούμε να σας αφήσουμε και να σας ευχαριστήσουμε για το χρόνο που μας αφιερώσατε. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα με το επόμενο επεισόδιο. Ήμασταν οι History Busters και μαζί θα μιλάμε από αυτό εδώ το podcast για αυτά που δεν έγιναν ποτέ.